Εγώ ευχαριστώ πολύ τον αγαπητό μου συμφοιτητή. Υπήρξε πνευματικός μου στη διάρκεια των φοιτητικών μας χρόνων και γκουρού για μένα, οπότε εκτιμάω πάρα πολύ τη δουλειά που κάνετε στους SOS και είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα για μας που έχουμε, θα έλεγα, χρησιμοποιήσει την έκφραση, χρησιμοποιώ εγώ, ιδρυματοποιηθεί στα νοσοκομεία, ότι επαναφέρουμε την ιατρική σε ένα άλλο επίπεδο, δηλαδή ότι κατεβαίνει κανείς από το βάθρο της εξουσίας που αποπνέει ούτως ή άλλως αυτός ο ρόλος και της αλαζονίας για να έρθει στο επίπεδο του αρρώστου. Εξάλλου η ιατρική έτσι ξεκίνησε. Όλη η βάση είναι αυτή η εικόνα που βρήκα ένα πολύ ωραίο παράθεμα εδώ από μια αναφορά σε ένα άρθρο γύρω από την ιστορία της φροντίδας στο σπίτι, ότι αυτή ακριβώς η εικόνα του γιατρού που εξετάζει τον άρρωστο στο σπίτι έδωσε τη μεγαλύτερη έμπνευση σε νέους ανθρώπους να γίνουν γιατροί. Εξακολουθεί να είναι, νομίζω, για όσους σκέφτονται νέους κατά αυτόν τον τρόπο, και θεωρώ ότι πολλοί νέοι θεωρούν ότι η ιατρική παραπέμπει σε αυτή την εικόνα της φροντίδας στο σπίτι. Υπάρχουν βέβαια και διάφοροι οι οποίοι προτιμάνε, όπως βλέπετε εδώ, I don't do home visits anymore. Έχει φτιάξει ένα ωραίο ψευτοπεριβάλλον στο ιατρείο που θυμίζει το σπίτι και λέει I decided not to do home visits anymore. Οπότε κάνει ένα simulator, πολλοί το κάνουν και αυτό, η δημιουργία ενός ψευδοφιλικού περιβάλλοντος που δεν είναι ακριβώς στο σπίτι. Και υπάρχουν βέβαια και τα τυχερά, όπως αυτή η κυρία λέει, τηλεφωνώ στο group και κανείς δεν παραλείπει να έρθει, όλοι περνάνε να τη δούνε για ευνόητους λόγους. Αυτά είναι και τα της επίγουσας ιατρικής, η άλλη πλευρά. Να δούμε τώρα μερικές, νομίζω εγώ προσωπικά και από την ενδελεχή θεωρώ έρευνα, αλλά και από την προσωπική μου άποψη που έκανα στη βιβλιογραφία γύρω από το γιατί η φροντίδα στο μέλλον θα πάει όλο και περισσότερο στο σπίτι, κατά τη γνώμη μου. Και υπάρχουν κάποιοι απλούστατοι λόγοι. Ένας από αυτούς, το οποίο υπόθηκε και φάνηκε και από τις προηγούμενες ομιλίες, που οι περισσότερες ασχολούνται με υπερήλικες. Έχουμε να κάνουμε πλέον σε όλο το σύνολο του δυτικού κόσμου κυριότερα ένα πληθυσμό ο οποίος αποτελείται από υπερήλικες και το φαινόμενο αυτό θα επιτείνεται στο μέλλον. Μια δεύτερη αιτία είναι η επιδημία των χρόνιων νοσημάτων, η οποία πάει μαζί με την ηλικίωση του πληθυσμού. Η τρίτη αιτία είναι η τρομακτική πρόοδος στην τεχνολογία που σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις monitoring από απόσταση, που σου δίνει τη δυνατότητα να πάρεις μια οποιαδήποτε φορητή συσκευή. Έβλεπα χθες σε ένα συνέδριο την ανάπτυξη από την εταιρεία GE της συσκευής καρδιακών υπερήχων πλέον, η οποία έχει μέγεθος κινητού τηλεφώνου, που μπορεί να κάνει κανείς ένα στοιχειώδες 2D υπερηχογράφημα για να δει μορφολογικές μεταβολές, το βάζεις στην τσέπη σε το κινητό σου. Μία από τις άλλες αιτίες που είναι περισσότερο αμερικάνικης έμπνευσης είναι αυτό που λέγεται healthcare consumerism, δηλαδή η καταναλωτικότητα γύρω από την υγεία, που πάει πακέτο μαζί με την άποψη ότι να έχω τον δικό μου γιατρό, να έρθει ο γιατρός στο σπίτι, να τον έχω σε ένα πολυτελές περιβάλλον, να έχω αυτονομία. Είναι μία από τις άλλες αιτίες. Και βέβαια άφησα το τελευταίο, το οποίο μας αφορά κυριότερα εμάς, ότι η οικονομική κρίση και τα οικονομικά προβλήματα που έχουν αρχίσει να τα σκέφτονται και οι Αμερικανοί επιτέλους, οι οποίοι ήταν οι κυριότεροι καταναλωτές, που σε αντίθεση με τους Βρετανούς, γιατί εγώ είμαι κυρίως βρετανικής παιδείας στον χώρο της καρδιολογίας, επειδή έζησα πολλά χρόνια στο Λονδίνο και έκανα ειδικότητα, οι Βρετανοί είχαν στο μυαλό τους πάντα αυτό που λέμε cost effectiveness, εάν είναι worth for cost, οποιαδήποτε πράξη κάνουν. Οι Αμερικανοί δεν το είχαν αυτό, και από όλες τις επισκέψεις που έκανα στις ΗΠΑ στα πλαίσια διάφορων εκπαιδευτικών ταξιδιών, έβλεπα ότι πολύ εύκολα βάζανε τον ασθενή που προσέρχεται στα επίγοντα περιστατικά με οξύ θωρακικό πόνο και του κάνανε στεφανιογραφία σαν εξέταση επιλογής πολλές φορές. Ενώ εμείς θα σπάγαμε το κεφάλι μας
μαζεύοντας ένα σωρό ανέμακτες εξετάσεις. Αυτές λοιπόν είναι 5 από τις κυριότερες, κατά τη γνώμη μου, αιτίες που η φροντίδα της ιατρικής στο μέλλον θα πάει στο σπίτι. Ας τα πιάσουμε ένα-ένα, για να μην γίνομαι πολύ κουραστικός. Ο ηλικιωμένος πληθυσμός. Οι υπερήλικες όταν έρχονται στο νοσοκομείο έχουν πάρα πολλές επιπλοκές. Έχουν πολλές ιατρογενείς επιπλοκές, παθαίνουν συχνά ντελήριο, αναπτύχθηκε ένα κομμάτι από αυτό σήμερα, παθαίνουν δερματικές λοιμώξεις, πέφτουν από τα κρεβάτια τους και παθαίνουν κατάγματα πολύ εύκολα, ανεξάρτητα από τον τύπο του θαλάμου ή την ειδικότητα στην οποία νοσηλεύονται. Προτιμάνε να θεραπεύονται στο σπίτι και βέβαια νομίζω προτιμάνε να πεθαίνουν στο σπίτι τους. Και αυτή είναι μια άλλη πλευρά της αντίθεσης ανάμεσα στην νοσοκομιακή και στην νοσηλεία στο σπίτι και πρέπει να το δούμε πολύ σοβαρά αυτό το θέμα. Επίσης, η δυσλειτουργικότητα και η περιορισμένη κινητικότητα στη μεγάλη ηλικία και βέβαια τα χρόνια νοσήματα. 90% από ό,τι φαίνεται των ανθρώπων άνω των 65 του δυτικού κόσμου υποφέρουν από ένα τουλάχιστον χρόνιο νόσημα. Εδώ ας δούμε λίγο τα δημογραφικά. Κοιτάξτε την αναλογία των υπερηλίκων στον πληθυσμό από το 1900 μέχρι την αναμενόμενη του 2030 που θα νούμερα σε εκατομμύρια. Κοιτάξτε πόσο θα γυράσκει ο πληθυσμός, 71,5 είναι το αναμενόμενο νούμερο το 2030. Εάν δεν εντωμεταξύ λειτουργήσει αρνητικά η οικονομική κρίση και δεν έχουμε άλλους πολέμους ή συμφορές που θα οδηγήσουν την ισορροπία πίσω. Ας δούμε εδώ φαίνονται οι περιορισμοί των δραστηριοτήτων, η δυσλειτουργικότητα, ότι για τους μεγαλύτερους, ας δούμε εδώ τα ποσοστά, ανάλογα με τα group, τα ηλικιακά 65-74, 75-84 και άνω των 85, που δεν μπορούν να κάνουν μπάνιο, δεν μπορούν να ντυθούν, δεν μπορούν να τρώνε, δεν έχουν καμία αυτονομία. Και όσο το group των άνω των 85 αυτονόητα κάποιες φορές φτάνει στο 45%, για παράδειγμα δεν μπορεί να βαδίσει καν. Η επιδημία των χρόνιων νοσημάτων. Και εδώ βλέπουμε ότι συμβαδίζει με την ηλικία και ότι μέχρι το 2030 171 εκατομμύρια αναμένεται ότι θα πάσχουν από ένα ή περισσότερα χρόνια νοσήματα. Και αυτό, όπως είπα, πάει πακέτο με την ηλικία. Όσο μεγαλώνει ο πληθυσμός, τόσο αυξάνονται και οι άνθρωποι που θα πάσχουν από χρόνια νοσήματα. Και βέβαια το κόστος. Με βάση τις καταβολές και τις δαπάνες του Medicare, που είναι η πιο ανεπτυγμένη φροντίδα, όπως ξέρετε, σε αμερικάνικο επίπεδο, μιλάμε για μια εκτόξευση στο κόστος για την επόμενη 30ετία και βλέποντας. Και βέβαια κάτι που είναι πολύ σημαντικό, μια ανάλυση που έγινε στην κίνηση των Medicare, φαίνεται ότι οι ασθενείς που επανεισάγονται στο νοσοκομείο, οι πολλές επανεισαγωγές συμβαίνουν χωρίς να τους έχει δει γιατρός. Πολλές φορές 60% της επανεισόδου στο νοσοκομείο σχετίζονται με ότι δεν τους έχει δει γιατρός. Οπότε άλλοι παράγοντες καθορίζουν την επανείσοδο. Εδώ βλέπουμε αυτό που λέμε καταναλωτισμός υγείας, healthcare consumerism. Ότι θέλουμε να έχουμε ευκολία, ιδιωτικότητα και αυτονομία. Αυτό βέβαια αφορά οικονομίες οι οποίες θα εξακολουθήσουν να είναι ανθυρές, πιστεύω. Και όπως είπα, περιστρέφεται γύρω από την αμερικάνικη νοοτροπία, γύρω από τις παροχές υγείας. Στην αμερικάνικη νοοτροπία είναι αυτονόητο ότι η υγεία είναι όσο το δυνατόν πιο ιδιωτική και πιο προσωπική. Θυμάστε ότι ο Ρόλαντ Ρέιγκαν, όταν άκουγε κουβέντα περί social medicine, έλεγε «There is no thing as social medicine», ότι είναι κομμουνισμός, ότι μιλάμε για social medicine, για η δημόσια υγεία, δεν συμβαδίζει με το κύριο αμερικάνικο κόνσεπτ. Κόστος νοσηλείας στο νοσοκομείο. Κοστίζουν λιγότερο στο σπίτι,
κάνει κανείς αποκατάσταση πλέον στο σπίτι μετά από ένα σωρό διαφορετικές επεμβάσεις. Ακόμα και καρδιακή αποκατάσταση μπορεί να κάνει στο σπίτι. Εμείς έχουμε πάρα πολλούς ασθενείς με καρδιακή ανεπάρκεια που κάνουν πρόγραμμα ασκήσεων αποκατάστασης στο σπίτι και τους παρακολουθούμε συχνά, πολλές φορές και μέσα από telemonitoring. Μπορούμε να δώσουμε ένα σωρό εγχύσεις. Οι αντλίες, για παράδειγμα, στην καρδιακή ανεπάρκεια, στην δική μου ειδικότητα, μπορούν άνετα να χορηγούνται στο σπίτι. Στο νοσοκομείο, καταρχάς, συνήθως έχουμε την τάση να καλούμε ένα σωρό ειδικότητες να δουν τον άρρωστό μας, πράγμα που αυξάνει εξαιρετικά το κόστος. Και πολλές φορές οι σύμβουλοι, για παράδειγμα στο Νάσιο, πληρώνονται έξτρα που έρχονται και βλέπουν τους ασθενείς μας. Όταν δεν είναι γενικό νοσοκομείο, αυξάνεται πολύ το κόστος να φωνάξει έναν ειδικό. Επίσης, στο σπίτι κάνουμε πολύ λιγότερες ιατρικές πράξεις. Όταν τον έχεις τον ασθενή στο νοσοκομείο, αυξάνεται ο αριθμός των ιατρικών πράξεων που γίνονται στον ασθενή και πολλές φορές αυξάνοντας και τον αριθμό των ιατρογενών επικλοπών. Και δεύτερον, χρησιμοποιούμε πάρα πολλές συσκευές αυτονόητα στο νοσοκομείο, που και αυτό ανεβάζει το κόστος. Όλα αυτά λοιπόν κάνουν χαμηλότερο κόστος την εφαρμογή της ιατρικής στο σπίτι. Και βέβαια η άνθηση της τεχνολογίας, συσκευές μινιατούρες, monitoring από μακριά, τα ξέρετε, e-information, ηλεκτρονικά αρχεία, εύκολη επικοινωνία με τον γιατρό του ασθενούς, μπορεί να πάρει κανείς μαζί του μια συσκευή και να κάνει 60 αιματολογικές εξετάσεις στο σπίτι πλέον εύκολα. Όλες οι τεχνολογίες που έχουν σχέση με πληροφορία μπορούν να χρησιμοποιηθούν εύκολα από πολύ μακριά. Εδώ χρησιμοποιώ ένα reference από το κλινικό περιοδικό γυριατρικής το 2009, Cheng και συνεργάτες. Κυριαρχούν οι λοιμώξεις, βέβαια, όσον αφορά την ιατρική στο σπίτι, πράγματα, καταστάσεις που μπορεί να αντιμετωπίσει κανείς στο σπίτι. Αναπνευστικές λοιμώξεις, θερματικές, λοιμώξεις του ουροποιητικού, μπορεί να δώσει υγρά ή άλλες ενδοβλέβιες εγχύσεις, μπορεί να αντιμετωπίσει πολύ συχνά καρδιακά προβλήματα όπως είναι η κολπική μαρμαριγή που είναι και πολύ συχνό στους υπερήλικες, μπορεί να αντιμετωπίσει την καρδιακή ανεπάρκεια και βέβαια ένα σωρό άλλες εφαρμογές, και εδώ είναι μια λίστα από την ίδια πηγή αναφοράς, ένα σωρό πράξεις που γίνονται στο νοσοκομείο που μπορούν πολύ εύκολα να δοθούν στο σπίτι. Ενδοφλέβια αντιβιωτικά, στεροειδή, fluid therapy, αντιοική, αντιπικτική αγωγή, ινότροπα, αίμα μπορεί να δώσει κανείς, χημειοθεραπεία, μπορεί να έχει φορητό μηχάνημα ακτινολογικό, κάνει ένα σωρό πράγματα. Μπορεί να κάνει παρακέντηση, θωρακοκέντηση, όχι περικαρδιοκέντηση, θα συμβούλευα στο σπίτι. Εδώ δείχνω μία αναφορά από τη δουλειά που έχουν κάνει οι SOS από μια εργασία που είναι ανάλυση 98.000 κλήσεων, στις οποίες κυριαρχούν βέβαια η πλειοψηφία των διαγνώσεων είναι οι αναπνευστικές λοιμώξεις. Είναι πολύ καλή δουλειά αυτή που έχει δημοσιευτεί εδώ από τους SOS, από την ομάδα του κ. Θεοχάρη, τον κ. Πέπα. Και βέβαια το 9% συμβουλεύτηκε εισαγωγή στο νοσοκομείο, είναι πολύ καλό ποσοστό. Σημαίνει και μια επιτυχημένη και αξιόπιστη παροχή υπηρεσιών στο σπίτι. Είπαμε όμως μέχρι τώρα ότι το μέλλον της ιατρικής είναι να πηγαίνει σπίτι, αλλά εγώ διερωτάμε το ίδιο το μέλλον της ιατρικής. Ποιο είναι? Ένα μέρος του μέλλοντος της είναι ίσως να κάνουμε ιατρική στο σπίτι, αλλά what about future in medicine? Το μέλλον της ιατρικής. Πρόληψη, but not prescriptions. Δηλαδή υπάρχει μία παρεξήγηση και νομίζω ότι και η οικονομική κρίση βοηθάει στο να δούμε πραγματικά το τι σημαίνει πρόληψη, ότι δεν είναι πάντα το να παίρνουμε φάρμακα πρόληψη. Για παράδειγμα, στην καρδιολογία, πολλοί ασθενείς μετά από έμφραγμα, μετά από bypass, μετά από αγγιοπλαστική έχουν μεγάλη ωφέλεια να μπουν σε ένα πρόγραμμα αποκατάστασης. Και έχουμε δείξει ότι η συμμετοχή σε προγράμματα αποκατάστασης μετά από παρεμβάσεις ή μετά από έμφραγμα του μυοκαρδίου οδηγεί σε 25% ελάττωση της θνητότητας τον πρώτο χρόνο, που είναι παρόμοια θνητότητα από όσες έχουν αναφέρει μεγάλες μελέτες με το να δίνεις α-μέα ή β-αναστολής. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε σοβαρά
Τι έχουμε να κάνουμε για την πρόληψη, πέραν της φαρμακευτικής αγωγής πολλές φορές, που και αυτή είναι να κάνουμε συγκεκριμένη τη φαρμακευτική αγωγή. Θεωρώ ότι ο συνδυασμός της γενετικής πληροφορίας με την πρόληψη, αυτά τα δύο πρέπει να συμβαδίσουν στο μέλλον, αγκαλιά χέρι-χέρι, για να έχουμε ένα από τα ατυχήματα που μπορεί να προφυλαχθεί κανείς είναι ο γάμος, ας πούμε. Λέει, a lot of domestic accidents can be prevented. Take marriage, for instance. Ή μια ΟΚΑ πρόληψη είναι καλύτερη από μια ΟΚΑ φροντίδος, αλλά αυτό πριν γίνει το Medicare, έτσι. Pharmacogenomics, personalized medicine, προσωποποιημένη ιατρική, που σημαίνει τι? Δίνουμε ένα σωρό φάρμακα που δεν είναι επιλεκτικά. Δηλαδή βλέπετε εκεί ότι η πράσινη ομάδα παίρνει φάρμακα με τοξικότητα που δεν έχουν ωφέλεια, η κίτρινη μη τοξικά αλλά που είναι ωφέλιμα, η κόκκινη τοξικά μη ωφέλιμα, και αυτή είναι η ομάδα που ψάχνουμε να παίρνει μη τοξικά και να έχει ωφέλεια. Αυτό λέγεται personalized medicine, και νομίζω ότι η ανάπτυξη αυτού του κλάδου που λέγεται pharmacogenomics θα μας δώσει σημαντικά αποτελέσματα, ώστε να μην δίνουμε ατομικές βόμβες για να σκοτώνουμε μυρμήγκια στην ιατρική, γιατί το κάνουμε πολύ συχνά σε όλες τις ειδικότητες. DNA. What can I say? I was cursed with bad genetics. Η αντίληψη που έχουμε για τη γενετική, και βέβαια αμβλύνεται αν οι γιατροί είχαν λίγο περισσότερο εκπαίδευση στη μοριακή βιολογία, που εγώ το θεωρώ ότι ίσως θα έπρεπε να δοθεί μεγάλη έμφαση, θα καταλάβαιναν ότι η ιδέα του γενετικού υλικού δεν είναι κάτι στατικό. Έχει πολύ μεγαλύτερη σχέση με την θεωρία των πιθανότητων και την πιθανότητα να πάρει κανείς κληρονομικά μέσα από το DNA του ένα γονίδιο, αλλά υπάρχουν και ένα σωρό γονίδια τα οποία η πιθανότητα να εκδηλωθούν είναι πάρα πολύ μικρή στη διάρκεια της ζωής μας, γιατί υπάρχουν πολλά προστατευτικά γονίδια που δεν τα αφήνουν να δώσουν δράση. Άρα λοιπόν, όπως λέει εδώ, the Human Genome Code, η ιδέα περί αποκωδικοποίησης, ότι θα λύσει όλα τα προβλήματά μας, δεν είναι σίγουρη. Λέει εδώ, μάθαμε το γενετικό κώδικα και λέει ο Θεός, hackers, now I have to change the password. Κάτι άλλο που όλο και περισσότερο έρχεται στο δρόμο της ιατρικής, αυτό που λέγεται ολιστική προσέγγιση, μπαίνουν στο παιχνίδι αυτό που λέγεται οι θεραπείες mind-body, holistic. Στις Ηνωμένες Πολιτείες τουλάχιστον 2-3 μεγάλα νοσοκομεία, όπως το Beth Israel, με το οποίο έτσι έχω συνεργαστεί σε ερευνητικό επίπεδο, και το Mount Sinai, και έχουν πολλά τμήματα, για παράδειγμα κλινικής μουσικοθεραπείας, που δουλεύουν και στην ογκολογία και στη γενική ιατρική και στην εντατική μονάδα. Οπότε υγιεινή διατροφή, λίγο Brahms, όπως λέει εκεί, μουσική, θέατρο, holistic. Αρχίζουμε να προσεγγίζουμε πάλι τον άνθρωπο πέρα από το καρτεσιανό δίλημμα, ότι είναι ψυχή-σώμα, ψυχή-σώμα. Αυτό είναι ψευδές δίλημμα, διότι αυτά τα δύο ζουν σε μια ενότητα όπως τα συγκοινωνούντα δοχεία. Και ο ίδιος ο όρος ψυχοσωματικός δείχνει ακριβώς το πρόβλημα, ένα μικρό κόμπλεξ που έχουμε, στο να αποδεχθούμε ότι όλα τα νοσήματα είναι ψυχοσωματικά. Δεν είναι δυνατόν. Υπάρχει μια ενότητα, είναι συγκοινωνούντα δοχεία το σώμα. Θα σας δείξω ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Δεν έχει ήχο. Εδώ είναι στο Beth Israel, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Ένας φλαουτίστας μουσικοθεραπευτής δουλεύει με αυτή την άρρωστη που βρίσκεται στην εντατική θεραπεία. Αυτό που προσπαθεί να κάνει με 2-3 νότες στο φλάουτο, που είναι κατάλληλα επιλεγμένες, να κάνει αυτό που λέγεται entrainment, δηλαδή προσπαθεί να συντονίσει τη μουσική και το ρυθμό της αναπνοής. Και ξέρουμε ότι υπάρχει μια τέτοια αλληλεπίδραση, ώστε μπορεί να χαμηλώσει τον αναπνευστικό ρυθμό και την καρδιακή συχνότητα, χρησιμοποιώντας αυτή την προσέγγιση. Αυτή είναι μια πολύ ωραία εικόνα να συμβαίνει στην ιατρική. Εξηγεί εδώ η θεραπεύτρια τι είναι το entrainment. Είναι στην πραγματικότητα ο συντονισμός του μουσικού ρυθμού ή της μελωδίας αυτής με το ρυθμό της αναπνοής, το ρυθμό της κυκλοφορίας.
Θα επανέλθω λίγο, ήμουν περισσότερο φιλοσοφικός παρά γιατρός με την τυπική έννοια σε αυτή την ομιλία, βάζοντας μερικά βασικά θέματα της ιδέας του πόνου. Εδώ είναι μια απεικόνηση αρχαιότατη από τα ομηρικά χρόνια. Εδώ ο Αχιλλέας ο οποίος δένει το τραύμα στο σύντροφό του. Μια εικόνα που μας υποδεικνύει τις ρίζες της ιατρικής, σε ποια βάση δουλεύουμε. Αλλά υπάρχει και ο ψυχικός πόνος. Εδώ είναι μια πολύ ωραία απεικόνιση του πόνου του Πέτρου, ο οποίος αρνήθηκε 3 φορές τον Χριστό και βασανίζεται από τις ενοχές. Τη θεωρώ μια ύψιστη απεικόνιση το τι είναι πραγματικά ο ψυχικός πόνος. Και ας δούμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Αυτή είναι ένας άτλας ανατομίας, λίγο χαριτωμένος έτσι, αισθητικά, του 1523. Βλέπετε ότι προσπαθεί να περιγράψει τη λειτουργία των ουρητήρων και της ουροδόχου κίστης. Όλα έχουν λίγο πολύ υποθεί εκεί. Βλέπετε τους ουρητήρες, βλέπετε την κίστη, βλέπετε πώς είναι το σχήμα. Δεν απέχει πάρα πολύ η κεντρική ιδέα από ένα σύγχρονο άτλαντα, αλλά εξακολουθεί μέσα να βρίσκεται το πρόσωπο, να απεικονίζεται εκεί και ένα γραφικό ωραίο λιμανάκι. Αυτό φτιάχτηκε στην Πολόνια το 1523. Εδώ το 1559, κάποια χρόνια αργότερα, απεικονίζεται σε έναν άτλαντα ανατομίας της εποχής, το μυοσκελετικό, κυρίως το μυϊκό, και το πρόσωπο υπάρχει και κρατάει το δέρμα του. Βλέπουμε ότι όσο περνάνε οι εκατονταετίες, εδώ αρχίζουμε να έχουμε όλο και μια πιο μηχανιστική απεικόνιση. Τι γίνεται, τα οστά συμπεριφέρονται πιο πολύ ως μοχλοί, είναι μοχλοί, το ξέρουμε αυτό, αλλά την αντίληψη αυτή τη βάζουμε και βλέπουμε ότι το πρόσωπο αρχίζει να χάνεται σιγά σιγά. Φεύγει το πρόσωπο. Ο άνθρωπος ως πρόσωπο πάει περίπατο. Που έρχονται αυτές εδώ οι αφαιρετικές, απόλυτα λογικές απεικονίσεις των μοχλών και φτάνουμε εδώ, που είναι αντίο. Το κεφάλι έχει ταξιδέψει στο πρόσωπο. Εικονικά τα λέω αυτά για να δούμε μία τάση που έχουμε να αφαιρούμε το ανθρώπινο πρόσωπο μέσα από την εφαρμογή της ιατρικής που κάνουμε. Και το μέλλον της ιατρικής θα το καθορίσει πάρα πολύ η οικονομία και η αντίληψη που έχουμε. Εδώ είναι ένα paper που έγραψε το 2009 ένας σημαντικός Αμερικανός κοινωνικός επιδημιολόγος, ο George Kaplan, ένας από τους μάγους της επιδημιολογίας, που έδειξε τι στις μελέτες του, ότι το εισόδημα είναι αντιστρόφως ανάλογο με τη θνητότητα. Αν πάρεις χιλιάδες κομμάτια, κάνεις αυτό το plot, βλέπεις ότι ασυμπτωτικά ο αριθμός των θανάτων σχετίζεται με το εισόδημα. Poverty pays more to health, λέει ο Kaplan. Έδειξε ότι, για παράδειγμα, το μικρό βάρος γέννησης, που ξέρουμε ότι είναι παράγον κινδύνου για πολλά νοσήματα, σχετίζεται απόλυτα με το εισόδημα. Βέβαια το database είναι κυρίως αμερικάνικο εδώ, έτσι. Οι φτωχότερες τάξεις, ανάλογα με το εισόδημα, έχουν συχνότερα διαβήτη και καρδιακή νόσο. Είναι εντελώς γραμμική η σχέση. Τα φτωχά παιδιά πιο συχνά δεν τελειώνουν το σχολείο, το γυμνάσιο, δεν έχουν παιδεία δηλαδή. Και άμα δεν έχεις παιδεία, δεν μαθαίνεις για πρόληψη. Δεν μαθαίνεις πρόληψη υγείας. Κάτι άλλο, αποκάλυψε ότι αυτό που λέμε υγιεινό φαγητό, fresh food, λαχανικά, φρούτα, είναι πλέον διαθέσιμα σε πλούσια σούπερ μάρκετ. Δεν είναι στα μίνι μάρκετ της γειτονιάς που οι άνθρωποι έχουν την τάση να αγοράζουν έτοιμα και κονσερβοποιημένα. Άρα και το υγιεινό φαγητό σχετίζεται με το εισόδημα. Οι φτωχές οικογένειες, αυτονόητο ότι είναι πιο συχνά λιγότερο ασφαλισμένες. Και εδώ αυτό είναι ένα κολοσιαίο έργο ενός άλλου Βρετανού κοινωνικού επιδημιολόγου, του Richard Wilkinson. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον βιβλίο να το βρείτε και να το διαβάσετε. The Spirit Level. Spirit είναι όχι το πρωί, είναι το αλφάδι. The Spirit Level, το αλφάδι. Αυτός μελέτησε τα τελευταία 30-40 χρόνια σε διάφορους λαούς. Έχει αφιερώσει 35 με 40 χρόνια από τη ζωή του που μελετά τους κοινωνικο-οικονομικούς παράγοντες σε διάφορα κράτη. Και έδειξε ότι υπάρχει άμεση σχέση με το εισόδημα. Κοιτάξτε, εμείς οι Έλληνες ήμασταν σε μια καλή ρότα. Ψηλά, αυτό μέχρι πριν από λίγα χρόνια.
κοντά με τους Σκανδιναβούς, κοντά με άλλες χώρες και το προσδόκιμο επιβίωσης στην Ελλάδα είναι ακόμα μέχρι σήμερα αρκετά ψηλό. Δεν ξέρω τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Αλλά πάντως βλέπετε ότι η Ελλάδα είναι κάπου στο πλατό αυτής της σχέσης. Και αυτό που έδειξε ο Wilkinson, το οποίο είναι πολύ ουσιαστικό, είναι ότι όλοι αυτοί οι δείκτες υγείας που βλέπετε, προσδόκιμο επιβίωσης, ευρεφική θνησιμότητα, teenage birth, trust, obesity, παχυσαρκία, ψυχικά νοσήματα, σχετίζονται όχι τόσο με την απόλυτη τιμή του εισοδήματος, όσο με την ανισότητα, με τους δείκτες ανισότητος. Δηλαδή η Πορτογαλία, για παράδειγμα, είναι μια χώρα με εξαιρετικά άνηση κοινωνικο-οικονομική δυνατότητα. Έχει πολλούς φτωχούς και πολλούς πλούσιους. Και βλέπουμε ότι από πλευράς δικτών υγείας είναι σε χειρότερη θέση από ότι η Ελλάδα είναι κάπου στη μέση. Είναι από τις αρκετά άνισες χώρες η Ελλάδα και νομίζω θα γίνει ακόμη χειρότερη. Αυτοί που είναι προνομιούχοι είναι οι Σκανδιναβοί. Σκανδιναβικές χώρες που επιβιώνει μια αντίληψη γύρω από την υγεία που θεωρεί ότι είναι σημαντικό να υπάρχει ένα σύστημα παροχής δημόσιας υγείας, το οποίο όμως υποστηρίζεται από φορολογούμενους που πληρώνουν αρκετούς φόρους για αυτό το σύστημα, που είναι συνεπείς φορολογούμενοι, που είναι έντυποι, αλλά αυτό κατανέμεται σε όλο τον πληθυσμό. Υπάρχει δηλαδή σύστημα υγείας, όχι σαν το δικό μας εσύ, που πληρώνουν όλοι, αλλά εξακολουθεί να επιβιώνει η αντίληψη ότι όλοι έχουν ίσο δικαίωμα πρόσβασης. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες, για παράδειγμα, η Μεγάλη Βρετανία δεν είναι από τις χώρες που έχουν overall ιδανική υγεία, όπως και οι Ηνωμένες Πολιτείες σε όλους τους δείκτες. Οι Ιάπωνες, οι Σκανδιναβοί, ιδιαίτερα οι Νορβηγοί, οι Σουηδοί και οι Φιλανδοί, αλλά και οι Ιάπωνες. Που η Ιαπωνία είναι μια κοινωνία που κυριαρχεί η δημόσια αντίληψη παροχής υπηρεσιών, αλλά βασίζεται σε ένα σύστημα αυστηρών φόρων. Πληρώνουν πολλούς φόρους και για την παιδεία και για την υγεία, αλλά έχουν παροχές. Τι είναι σήμερα ο γιατρός? Κάτι έχει κερδίσει και κάτι έχει χάσει από όλα αυτά. Κάτι έχει χάσει από τον παλιό Σαμάνο και τον μάγο. Αυτός είχε σίγουρα καλύτερη επικοινωνία με τον κόσμο των ασθενών του. Μπορεί να έκανε πράγματα τα οποία αποτελούν δοξασίες για μας που δεν έχουν αντικειμενική βάση. Και ο γιατρός του περασμένου αιώνα που πήγαινε με την τσάντα στο σπίτι, αυτό όπως είπα νομίζω θα επανέλθει, αλλά έχουμε περάσει πιο πολύ στην αντίληψη του γιατρού as medical scientist. Τι είμαστε λοιπόν, οι γιατροί ή medical scientist? Υπάρχει αυτό το ερώτημα. Ότι ίσως χάνουμε αυτό που έλεγε και ο κύριος Θεοχάρης στην εισαγωγή, ότι το κομμάτι της ιατρικής που λέγεται τέχνη έχει μια τάση να υπαναχωρήσει σε σχέση με το που λέμε medical scientist. Κάτι που ίσως, εγώ θα πω την άποψή μου και θεωρώ ότι ίσως δεν σχεδιάσαμε και πολύ σωστά αρκετές χώρες, ίσως έχουμε πάρα πολλούς ειδικούς για την αναλογία καταπληθυσμών και ίσως περισσότεροι ειδικοί δεν σημαίνει κατά ανάγκη καλύτερη υγεία, διότι δημιουργείται αυτό που λέγεται disease mongering, τεχνητή ζήτηση υπηρεσιών. Κάτι εδώ θεωρώ από το οποίο οφείλουμε να δώσουμε έναν αγώνα εμείς οι γιατροί, ότι υπάρχει μια τάση διεθνώς να απελευθερωθεί η αγορά ιατροφαρμακευτική από τον έλεγχο που ασκούν οι γιατροί πάνω σε αυτήν μέσω της συνταγογράφησης και να κινδυνεύουμε να παίρνουμε στατίνες στο περίπτερο στο μέλλον. Αν καταφέρουν να πετύχουν ο ιατροφαρμακευτικός χώρος να απελευθερωθούν όσο δυνατόν από τη δυναστεία, την υγιή δυναστεία των γιατρών, αυτό που λέγεται consumer targeted medicine, μας αφορά όλους και πρέπει να προστατεύσουμε το ηθικό πνεύμα της συνταγογράφησης, είτε αυτή λέγεται συνταγογράφηση φαρμάκων, είτε οτιδήποτε αφορά την βιοτεχνολογία. Becoming a doctor. We need to make healers and not killers. Αυτό το πήρα take the best and make them even better. Από τις RAF, το Training Department, τη Βρετανική Πολεμική Αεροπορία, πρέπει να κάνουμε επιλογή τελικά. Οφείλουμε να διαλέξουμε τους ανθρώπους που θα γίνουν γιατροί σε μια σημερινή κοινωνία και καταλήγω ότι το πιο σημαντικό κομμάτι του μέλλοντος της ιατρικής αφορά τη σχέση γιατρού-ασθενούς. Και θεωρώ ότι αυτό που λέγεται healing touch, η χειραψία, που είναι η πιο θεραπευτική πράξη. Σας ευχαριστώ.